Ένα μεθάριο το στρατών, σε πήγαινε και ψάχνει για κάτι. Το πετσέτα για τον παπά, πού είναι? Εδώ είναι, Θέλει την παρέα σου με άλλα άτομα να πάνε. Εγώ ήθελα Άκουσε εσείς το 81 που θα ο πατέρας μου πήγα. Αθηναίος, έχει βρει μία ακόμη. Μόνος εσένα θα πανερώσει και με εργάτες. Άκουσες το. Μα μην αφήσεις το μέρος. 6-7 χρόνια. Είναι